είναι υποχρέωσή μας και για τις καιρικές συνθήκες, αλλά και για τις ανάγκες της πόλης και για τις γιορτές, να είναι ο Δήμος έτοιμος. Αυτό θέλει μια συνεργασία με την πολιτική προστασία. Ευτυχώς και έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία, υπάρχει συνεννόηση και ως υπηρεσίες και ως επικεφαλής εδώ με τον κύριο Μωυσίδη. Να ξέρετε ότι ό,τι βλέπετε και ό,τι γίνεται είναι συνολική προσπάθεια και συνολική βοήθεια όλων των ανθρώπων των υπηρεσιών μας. Είτε της καθαριότητας είτε της πολιτικής προστασίας. Κύριε Αντιδήμαρχε, υπάρχει πιο λεπτάκι λίγο. Βγάλτε λίγο τα ακουστικά, δεν είναι όμορφο τηλεοπτικά. Συγγνώμη. Μισό λεπτό, είμαστε έτοιμοι. Ναι. Πάμε. Όπου αποτελέσει τμήμα πολιτικής προστασίας, στην προσπάθεια της πρόληψης, που προλαμβάνει δηλαδή, κάναμε μια άσκηση την ώρα δικαιοσύνης με τα οχήματα τα οποία διαθέτει ο Δήμος. Και εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Νίκο Τζεπέκη, την ομάδα του που έτοιμασε πραγματικά, που έκανε μια πάρα πολύ καλή δουλειά τα οχήματα για να παρουσιάσουμε αυτή την εικόνα σήμερα εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω και τους δικούς μου συνεργάτες που πιστέψτε με νυχθεμυρών δουλεύουν για αυτή την, να παρουσιάσουμε κάτι καλό στους πολίτες και στο Δήμο Θεσσαλονίκης, για τον Δήμο Θεσσαλονίκης. Είμαστε έτοιμοι για οποιαδήποτε καιρικό φαινόμενο. Τονίζω, επαναλαμβάνω πως είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε κατάσταση φαγετού ή χιονιά. Θέλω εδώ να σας πω ότι εδώ και αρκετές ημέρες ήδη αποθηκεύουμε αλάτι στις σακούλες για να μπορέσουμε να διανύουμε όταν χρειαστεί και αν χρειαστεί φυσικά εκεί που πρέπει. Δηλαδή σε καμπί, σε εκκλησίες, σε δημοτικά σχολεία, σε χώρους όπου συναντήσουμε τους πολίτες.